στο Θάλασσα ή αλλιώς στο VS Club που τραγουδάει ο Σάκης Ρουβάς και είμαστε εδώ με την τυχερή του διαγωνισμού της Trident που κέρδισε ένα τραπέζι για να διασκεδάσει με τις φίλες της καθώς και την ευκαιρία να γνωρίσει από κοντά τον Σάκη Ρουβά. Την Παρασκευή που είναι έτσι πάρα πολύ αγχωμένη, με παίρνουν τηλέφωνο και μου λένε κερδίσατε στο διαγωνισμό που έχετε λάβει μέρος από το MTV τηλεφωνούμε και εγώ είμαι σε βάση. Πώς έκανες? Πόσο MTV είναι ο Σάκης Ρουβάς? Νομίζω πιο πολύ από όλους. Πώς θα ξεχάσω αυτό το φως από των ματιών σου το βυθό. Ποιο είναι το πρώτο συναίσθημα που σου έρχεται στο μυαλό όταν σκέφτεσαι ότι θα συναντήσεις σε λίγη ώρα το Σάκη Ρουβά? Η υποθυμία είναι συναίσθημα. Με ποιο κριτήριο διάλεξες τις φίλες σου? Με το πόσο όμορφες είναι, με το πόσο κολλητές σου είναι ή με το πόσο ρουβίτσες είναι? Ευτυχώς τα συνδυάζουν όλα υπέροχα. Ήτανε μια ξέχαστη βραδιά γεμάτη Σάκη Ρουβά και πολλές Trident. Μαζί με την Ευγενία περάσαμε εκπληκτικά και βέβαια ερωτευτήκαμε ακόμα περισσότερο τον Σάκη. Trident, ευχαριστούμε πάρα πολύ.